Ακατάλληλο είχε κριθεί το σχολικό κτίριο του Δημοτικού Σχολείου Ανδραβίδας και είχε διακοπεί η λειτουργία του για αρκετούς μήνες λόγω των ζημιών που είχε υποστεί από τις συνεχόμενες σεισμικές δονήσεις. Οι μαθητές πλέον στεγάζονται σε νέο κτίριο και το πρώτο κουδούνι ήχησε για το Δημοτικό Σχολείο Ανδραβίδας. Ό,τι έχουμε πει αποτελεί για μας δέσμευση, αποτελεί για μας συμβόλαιο τιμής με τους συνδημότες και γι' αυτό το λόγο κάναμε τα δύνατα δυνατά, τρέξαμε τις διαδικασίες, υπερπηδήσαμε όλα τα εμπόδια τα οποία βρίσκαμε μπροστά στον δρόμο και μέσα σε ένα χρόνο καταφέραμε να παραδώσουμε αυτό το σχολείο. Η κατασκευή του σχολικού συγκροτήματος σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα ήταν προσωπικό στοίχημα των αρχών για να μπορούν τα παιδιά να κάνουν μάθημα με ασφάλεια χωρίς να υπάρχει ανησυχία από τους γονείς. Παράλληλα, ο Δήμαρχος Ανδραβίδας Γιάννης Λέτζας πραγματοποίησε μια σειρά από συναντήσεις με υπουργούς και φορείς για την προώθηση των αναπτυξιακών έργων του Δήμου. Δοθήκανε αμοιβές υποσχέσεις ότι θα στηρίξει το Δήμο Ανδραβίδας Κιλίνης. Οτιδήποτε εμείς του ζητήσουμε είναι αρρωγός αυτές τις προσπάθειες. Επίσης, μιλήσαμε για την προμήθεια ενός απορριπαντοφόρου γιατί να εξυγχρονίσουμε το στόλο μας, γιατί όλοι ο στόλος είναι παλιός. Τέλος, πήγαμε στο Υπουργείο Τουρισμού, συναντηθήκαμε με τον κύριο Θεοχάρη και με τη Γενική Γραμματέα, την κυρία Λουίζα. Καταφέραμε να εκθέσουμε και να δείξουμε τα πλεονεκτήματα της περιοχής μας, τα τουριστικά. Ευρύτερη συνεργασία με τα αρμόδια Υπουργεία θα υπάρξει ώστε να αναπτυχθεί ο Δήμος Ανδραβίδας και να αναδειχθεί και ως τουριστικός προορισμός.